Hey guys, Κυριάκος εδώ, τι κάνετε, πως είστε, ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά. Σήμερα θα παίξουμε Geometry Dash Light, ένα εκνευριστικό παιχνίδι στο οποίο πολύ πιθανό να σπάσουμε το κινητό γιατί δεν νομίζω να περάσουμε καλά. Πάμε, δεν θα παίξω από κάποια συγκεκριμένη εφαρμογή γιατί δεν θέλω να επιβαρύνει το κινητό και θα παίξω το Geometry Dash Light που είναι από το Google. Πάμε. Εδώ είμαστε. Για να το βρούμε. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Οκ. Λοιπόν, ξεκινάμε. Να δούμε λίγο τον ήχο. Εδώ είναι καλά νομίζω. Περιμένουμε λίγο να ξεκινήσουμε. Ωραία. Πάμε. Θα παίξουμε το πρώτο. Πάμε. Όπα. Πρέπει να αποφύγουμε τα εμπόδια. Όπα. Ωραίος, ωραίος, ωραίος. Όχι ρε φίλε. Τέλος πάντων, δεν πειράζει, πάμε. Συνεχίζουμε. Όχι. Από βλακεία μου έχασα εδώ, δεν πειράζει, ωραία. Περνάμε, περνάμε, περνάμε. Όχι. Πάμε. Περνάμε. Όχι. Πόσο χαζός περνάμε, για να δω. Έχουμε καλύψει το 17%. Πάμε, τέλεια. Τέλεια. Ωραία, ξεκινάμε. Γιατί ρε φίλε, μα το πατάω και δεν πηδάει. Οκ. Πάμε. Ρε φίλε, απλά γιατί. Μα το πατάω και δεν πηδάει ρε φίλε. Μα πήδηξα. Α, καλά, οκ. Έχασα μόνος μου τώρα, καλά. Γιατί? Α, καλά. Λέω να δυναμώσουμε λίγο. Γιατί χάνω μόνος μου. Α, καλά. Χαμηλώνω κιόλας γιατί μου φαίνεται η μουσική μου με αποσυντονίζει. Πάμε. Α, καλά. Δεν πάω καλά εγώ τώρα. Για κάποιο λόγο είναι αυτές οι φορές που δουλεύεις ρομποτικά. Αυτό γίνεται τώρα σε μένα. Σε όλους μας έχει συμβεί νομίζω. Σωστά, μάλλον ναι. Γιατί? Νόμιζα ότι δεν έπρεπε να πηδήξω και δεν πήδηξα. Όχι ρε φίλε. Τέλος πάντων, πάμε.
Όχι ρε φίλε. Συγγνώμη, πατώ pause για να σας πω ότι έχω έναν φίλο που το έχει φτάσει 100% άνετα. Πραγματικά, το φτάνει 100% με την πρώτη προσπάθεια, ρε, έτσι άνετα. Είναι πάρα πολύ καλός και εγώ εδώ πέρα με 100 προσπάθειες έχω καλύψει μόνο το 20% και αυτός έχει κάνει μέσα σε 2 λεπτά 100%. Και εγώ με 1 ώρα 20%, ό,τι να είναι. Όχι ρε φίλ. Ωραία, πάμε λίγο. Τώρα αυτή τη φορά που είδατε ότι έχασα, να ξέρετε πως ήμουνα έτοιμος να σπάσω το κινητό από τα νεύρα μου. Θέλω να σπάσω το κινητό. Δεν αντέχω άλλο. Μα την Παναγία. Τέλεια. Πάμε. Μα πηδάω σε αυτό το σημείο, πάντα χάνω. Πηδάω, δεν με το καταλαβαίνει. Γιατί, απλά γιατί. Όχι! Δεν το είδα αυτό ότι είχε εκεί πέρα. Όχι, δεν είδα ότι είχε καρφί. Θα το περνούσα. Όχι ρε φίλε. Κρίμα, πάμε πάλι. Δεν αντέχω άλλο. Όχι ρε φίλε. Γιατί, απλά γιατί. Μα τα νεύρα μου. Έχω κάνει 40 γύρους και έχω καλύψει περίπου μόνο το 20%. Όχι, όχι, όχι ρε φίλε. Το νεύρα μου. Όχι, όχι ρε φίλε, όχι. Πάμε λίγο, ωραία. Μα την Παναγία είναι ό,τι χειρότερο. Όχι ρε φίλε. 23%. Λοιπόν παιδιά, εγώ λέω να παίξουμε ένα άλλο στάδιο. Όχι.
Λέω να παίξουμε το Gravitational, κάπως έτσι, Gravitational, κάπως έτσι. Πάμε. Έχασα από βλακεία μου, πάμε. Όχι! Αυτό είναι πολύ δύσκολο, αλλά πάμε, θα το περάσουμε. Όχι, όχι ρε φίλ, όχι. Α, τα νεύρα μου. Οκ. Μα πηδάω ρε φίλε, πηδάω. Δεν το πιάνει το κίτρινο, ρε, στο κίτρινο πάνω. Ρε. Α, καλά. Ας παίξουμε το 2, λέω εγώ. Έχασα με την πρώτη. Μάλλον για το 1 είμαι εγώ. Οπότε πάμε στερεώντας. Έχασα, ό,τι να είναι. Μα την Παναγία, ήταν ό,τι χειρότερο αυτό που έκανα. Όχι! Κάνα βλακεία εγώ τώρα. Όχι. Α, καλά. Έχω 24% καλύψει. Θέλω τουλάχιστον μέχρι να κλείσει αυτό το βίντεο να έχω καλύψει τουλάχιστον 25%. Πάμε. Λοιπόν. Όχι. Δεν μπορώ άλλο. Μα πηδάω, γιατί δεν με αφήνει. Α, καλά, πάνω στα καρφιά πήδηξα, ό,τι να είναι. Εφόσον δεν ακούμπησε καν στα καρφιά. Οκ, πάμε. Οκ. Λοιπόν, παιδιά, ξέρετε τι λέω. Να παίξουμε το πιο δύσκολο απ' όλα. Για να δούμε μέχρι που πάει. Κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο. Όπα. Μέχρι εδώ.
Πάμε. Τι ήταν αυτό? Οκ. Εγώ απλά θα πηδάω όλη την ώρα. Πάλι έχασα στο ίδιο σημείο. Μάλιστα. Α, καλά. Ω! 6% για μένα πολύ είναι. Πάμε πάλι στο 1, δεν το έχουμε. Εδώ. Όχι. Το 2. Το παίξει. Νόμιζα δεν το παίξαμε και πάμε πάλι στο 1. Όχι ρε φίλε. Α, καλά. Όχι ρε φίλε. Όχι, στο τσακ, όχι. Όχι. Παραλίγο. Όχι. Αχ. Τέλος πάντων παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Κάντε ένα like και μην γραφεί και εμείς τα λέμε στο επόμενο βίντεο.